Γεια σας! Να είμαστε πάλι του The Balloon Point. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε πολύ που είσαστε εδώ. Ευχαριστούμε πολύ και τη Euroin για τα τέλεια υλικά που μας έδωσε και σήμερα για το σκηνικό και για το βίντεο που θα φτιάξουμε. Θυμηθείτε, αν δεν έχετε κάνει εγγραφή, κάντε τη τώρα και ξεκινάμε. Το σημερινό βίντεο είναι αφιερωμένο στο μπαμπά. Happy Father's Day, I love you dad, σ' αγαπώ μπαμπά, υπάρχουν χίλιοι τρόποι για να πεις ευχαριστώ στον μπαμπά και σ' αγαπώ. Αυτό που θέλω να σας δείξω σήμερα είναι μια έξυπνη βάση με χάρτινα δισκάκια από τούρτες και με καρούλια από τις κορδέλες που μας περισσεύουνε. Τα πετάμε. Πολλοί θα γελάσουν τώρα γιατί ξέρουν το κόλλημά μου με τα ανακυκλώσιμα υλικά και ειδικά με τα καρούλια. Θα φτιάξουμε μια επιτραπέζια σύνθεση με θέμα τον μπαμπά. Πάμε λοιπόν. Το πρώτο βήμα, καταρχήν έχουμε δύο δισκάκια από τούρτα. Το πρώτο βήμα, το πρώτο που έχουμε να κάνουμε είναι το δισκάκι αυτό να το κάνουμε να μην φαίνεται απλώς ένα χάρτινο δισκάκι, να του δώσουμε αξία. Έχουμε λοιπόν λωρίδες από το χαρτί που τυλίγουν τις ανθοδέσμες, το απλό γυαλιστερό χαρτί συσκευασίας, και καταρχήν κολλάμε στο πίσω του μέρους. Αφήνουμε αυτά στην άκρη στο παρόν, σελοτέιπ. Και τελειώσαμε με το πίσω μέρος. Γυρίζουμε μπροστά. Εδώ δεν θα χρησιμοποιήσουμε σελοτέιπ, θα χρησιμοποιήσουμε μία κόλλα ή σιλικόνη. Προσοχή όμως, χλιαρή σιλικόνη, γιατί συνήθως αυτά τα χαρτιά στην καυτή σιλικόνη λιώνουνε. Έχω λοιπόν βάλει το πιστολάκι μου στο low και γυρίζω προς τα μέσα. Να, δεν το τέντωσα, είναι κάτι ανάλαφρο, κάτι σαν φρουφρού γύρω-γύρω. Το επόμενο που έχω να κάνω είναι να κάνω τρύπες για να περάσω μπαλόνια κατασκευής για να μπορώ να δέσω. Πώς τις κάνω τις τρύπες? Χρησιμοποιώντας ένα καρφί, τη μύτη ενός ψαλιδιού, προσεκτικά. Τέτοιες. Σε απόσταση περίπου 3 δάχτυλα τη μία από την άλλη, γύρω-γύρω. Εκείνο που πρέπει να κάνω είναι οι τρύπες μου να έχουν ζυγό αριθμό. Πάμε λοιπόν. Έκανα 10 τρύπες. Τώρα τι έχω να κάνω? Από τις 10 αυτές τρύπες έχω να περάσω μπαλόνια κατασκευής από τα σπασμένα που ανακυκλώνουμε, που δεν τα πετάμε ποτέ. Να,
Αν δεν έχετε βελονάκι, με ένα σύρμα μπορείτε να περάσετε το σύρμα, να αγκαλιάσετε το μπαλόνι στο πίσω μέρος και να το τραβήξετε. Τράβηξα τη μία πλευρά του μπαλονιού, θα τραβήξω και την άλλη του άκρη στη γειτονική τρύπα. Να, και κάνω ένα κόμπο. Το ίδιο θα κάνω με 5 ακόμη κομμάτια, στα 5 γειτονικά ζευγάρια τρύπας. Έτοιμα τα 5 κομματάκια που έχω περάσει. Τώρα τι θα κάνουμε? Όπως τα έχω κάνει ένα κόμπο μεταξύ τους, θα δέσω την άκρη του κάθε ενός με το γειτονικό του. Να. Έχω λοιπόν ένα φιλέ για να δέσω μπαλόνια, να φτιάξω μια πολύ όμορφη βάση από κάτω και να μην έχω χρησιμοποιήσει κόλλης και να κινδυνεύουν να μου σπάσουν τα μπαλόνια. Πριν συνεχίσω από πάνω, θα γυρίσω ανάποδα και θα κολλήσω το δεύτερο δισκάκι πίσω, έτσι ώστε να είναι περιποιημένο και το κάτω μέρος. Ό,τι πάει στον πελάτη μας πρέπει να φαίνεται αξίας. Σιλικόνη. Ο πελάτης μας δεν πρέπει να ξέρει ότι έχουμε ανακυκλώσει χρησιμοποιημένα υλικά. Πρέπει να τα έχουμε δουλέψει έτσι, ώστε να έχουμε value for money. Να αξίζει τον κόπο να τα πληρώσει. Έτοιμο. Και τώρα σειράρχουν τα καρούλια. Έχω 2 καρούλια από κορδέλες που έχουν τελειώσει και θα τα πετούσα. Βγάζω τα καπάκια. Θα τις κολλήσω καταρχήν μεταξύ τους. Έτοιμο. Λίγο ασημόχαρτο.
και τα πλαϊνά θα τα γυρίσω μέσα. Έτσι. Θα χρησιμοποιήσω το ένα από τα 4 καπάκια αυτή τη φορά. Αυτά είναι πολύ χρήσιμα γενικότερα, αλλά αυτή τη φορά θα χρησιμοποιήσω το ένα. Βάζω σιλικόνη στο κάτω μέρος και το κολλάω στη μέση του δίσκου, ανάμεσα στα μπαλόνια που έχω δέσει, στη μέση. Βάζω επίσης μπόλικη σιλικόνη στη μέση γύρω του, εκεί που θα πατήσει το χαρτονάκι, για να είμαι σίγουρη ότι δεν θα φύγει. Και εφαρμόζω το καρουλάκι το ντυμένο. Και η βάση είναι έτοιμη. Πάμε λοιπόν για μπαλόνια. Επειδή το κεντρικό μπαλόνι που έχω αποφασίσει να βάλω στην κορυφή είναι Best Dad in the Galaxy, που βρήκα στη Euro, είναι ένα φανταστικό super shape. Αυτό. Είπα η σύνθεση ολόκληρη να θυμίζει διάστημα. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε καταρχήν τη βάση πριν πάμε πάνω. Θα βάλουμε πενταράκια, τα οποία θα δέσουμε εδώ, σε γκρι και σε ασημί. Κλασικά στα 3 μεγέθη που λέω πάντα, ένα μέγεθος είναι αυτό. Το δεύτερο μέγεθος είναι αυτό. Και το τρίτο μέγεθος είναι αυτό. Θα κάνουμε λοιπόν ζευγαράκια από αυτά τα 3 μεγέθη σε γκρι και ασημί, τα οποία θα περάσουμε στις 10 θηλιές που έχουμε γύρω-γύρω. Έτσι. Θα περάσουμε λοιπόν 10 ζευγαράκια και θα φροντίσουμε το μικρότερο μέγεθος από το κάθε ζευγαράκι να είναι από μέσα, ώστε να είναι απ' έξω τα μεγάλα και να κλείσει ωραιότερα η περιφέρεια. Κάναμε τα 10 πρώτα ζευγαράκια και ντύσαμε γύρω-γύρω. Σε αυτό το σημείο, εάν θέλετε να βάλετε ένα μπαλόνι με ήλιο ή αν αυτή η κατασκευή πρόκειται να μπει κάπου έξω σαν centerpiece και θέλετε περισσότερο βάρος στη βάση, θέλετε το κέντρο βάρους χαμηλά να το ενισχύσετε, μπορεί να έχει 2-3 μπαλόνια με νερό στο μέσα μέρος κρυμμένα.
Δηλαδή από αυτά τα ζευγάρια που έφτιαξα, κάποια θα μπορούσε να είναι με νερό. Άλλη μία σειρά επάνω πριν συνεχίσουμε, εδώ με μπαλονάκι, το γνωστό διηρημένο στα 2. Έτσι, σε κάθε ζευγάρι που έχουμε βάλει, στα 10 ζευγάρια, σε κάθε ζευγάρι ανάμεσα, για να πάει και να κλείσει όλα τα κενά. Και να δώσει και την απαιτούμενη λάμψη. Έτοιμη. Το κάτω μέρος λοιπόν είναι έτοιμο. Έχουμε λοιπόν μία βάση που θυμίζει μέταλλο, που ταιριάζει σε άντρα, και ένα βαζάκι που μπορούμε να βάλουμε τα μπαλόνια μας με τα καλαμάκια μας. Ένα μεγάλο που θα είναι το Super Safe που είπαμε και θα το πλαισιώσουμε με τα μπαλόνια τα τυπωμένα. Happy Father's Day, απλώς θα τα κάνω πιο στρογγυλά να θυμίζουν πλανήτες. I love my dad. Πάντα όταν μπαίνουμε προσέχουμε η τριβή να γίνεται πάνω στα νύχια μας και όχι πάνω στο δέρμα μας. Θα το λέω πάντα γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, να μην ταλαιπωρούμε τα χέρια μας. Και άλλο ένα I love my dad. Έχουμε και ένα ο καλύτερος μπαμπάς του κόσμου. Και άλλο ένα Happy Father's Day. Πάμε να φουσκώσουμε και το Super Safe, το μπαλόνι, το μεγάλο. Να. Το πάνω μέρος δεν το χρειαζόμαστε σε αυτή την κατασκευή. Έχουμε την τάπα τη μεγάλη. Πριν να τη βάλουμε όμως στο μπαλόνι και να το κλείσουμε, θα πρέπει να κρύψουμε το πλαστικό και να πλαισιώσουμε και το μπαλόνι μας. Σαν τα μπαλόνια της βάσης λοιπόν, θα κάνουμε το εξής. Πενταράκι. Η τάπα μας έχει τρεις πλαστικές μπάρες. Θα δέσουμε λοιπόν στην κάθε μπάρα από ένα μπαλονάκι.
Έτσι. Πάμε τώρα. Διαιρούμε. Το κρατάμε με το γνωστό τρόπο στο χέρι μας, χρησιμοποιώντας τα δύο άχρηστα δάχτυλα. Φουσκώνουμε άλλο ένα. Το δένουμε. Το διαιρούμε. Και το περιστρέφουμε με αυτό που έχουμε κρατήσει στο χέρι μας. Έτσι. Θα επαναλάβουμε το ίδιο με τα άλλα δύο μπαλονάκια που έχουμε δέσει στις πλαστικές μπάρες. Να τη βάση μας, εντύσαμε. Πάμε να βάλουμε και το μπαλόνι. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα κομματάκι από τα κατασκευή σταφωμένα. Αυτή είναι η τάπα μας. Περνάμε χρησιμοποιώντας το μπαλόνι κατασκευής και στερεώνουμε στην τάπα. Και το καρφώνουμε στο καλαμάκι. Πάμε να βάλουμε και τα άλλα μας καλαμάκια. Έχω εδώ 4. Ξεκινάμε από τα δύο τα πιο μεγάλα. Βάζουμε τη τάπα στο μπαλόνι μας. Έτσι απλά, μέσα στο βαζάκι. Το δεύτερο. Και τα δύο θα τα κοντίνω για να έρθουν πιο κάτω. Τα καλαμάκια αυτά κόβονται πολύ εύκολα, τσακίζοντάς τα. Ίσως και πιο κάτω. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω και ένα από τα μικρά καλαμάκια ίσως. Όχι, είναι πολύ μικρό. Εδώ. Και το τελευταίο.
Λοιπόν, τα βασικά που ήθελα να βάλω, τα έχω βάλει στο μπουκέτο μου. Ένα επίσης βασικότατο είναι το foil μπαλόνι με το καλύτερο ζουαμπάς του κόσμου, που θα το βάλουμε στο κάτω μέρος επάνω στα γυαλιστερά μπαλόνια, χρησιμοποιώντας ένα κομμάτι μπαλόνι κατασκευής. Εδώ είμαστε. Αν δεν μας αρέσει η θέση που στάθηκε, πολύ απλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και άλλα μπαλόνια, μικρά πενταράκια, για να το σταθεροποιήσουμε εκεί που θέλουμε. Έστω ότι εδώ θέλω να το κάνω να σταθεί όρθιο. Θα πάρω το μπαλονάκι μου και θα κάνω αυτό, φροντίζοντας πάντα να κρύψω τα μηχανικά μου μέρη. Επίσης, οι λεπτομέρειες που έχουμε να βάλουμε είναι σε αντρικά χρώματα πάντα, αστεράκι και μικρές καρδούλες. Το αστεράκι θα το βάλω λίγο πιο ψηλά από το μπαλόνι με την ευχή, για να μην είναι δίπλα, να έχει έτσι μια τσαχπινιά. Επομένως, θα χρησιμοποιήσω μια τετράδα για να σηκώσω λίγο πιο ψηλά εδώ το σημείο στήριξης. Θα βάλουμε και λίγο γκρι, να μην είναι όλο ασημή. Είπαμε ότι το μπουκέτο μας είναι αντρικό. Και θα δέσω το αστεράκι εδώ πάνω. Έτσι. Έχουμε και τις δύο καρδούλες. Μία άσπρη μεταλλική και μία μαύρη. Θα τις βάλω εδώ. Λοιπόν, ουσιαστικά έχω τελειώσει με τα στοιχεία που έχω να βάλω επάνω. Αυτό που θέλω τώρα είναι να στερεώσω τα καλαμάκια μου, να μην φεύγουν, έτσι δεν είναι? Θα χρησιμοποιήσω λοιπόν ένα κομμάτι χαρτί ίσως τσαλακωμένο, να το σφινώσω εκεί μέσα, να μείνουν τα καλαμάκια εκεί που θέλω και να το σκεπάσω μετά με ασημόχαρτο. Παίρνω λοιπόν ένα κομμάτι χαρτί. Θα μπορούσε να είναι και ένα χαρτομάτιλο. Το σφινώνω. Τα καλαμάκια τώρα δεν κουνιούνται πια.
Θα το σκεπάσω χρησιμοποιώντας ένα κομματάκι από το χαρτί το γυαλιστερό που έχω χρησιμοποιήσει γενικότερα. Εδώ είναι το χαρτάκι μου. Θα ρίξω μέσα και λίγη σιλικόνη να κολλήσει, έτσι ώστε να μην μπορεί να βγει, έτσι ώστε να μην μπορεί να το δει και ο πελάτης μου, να δει τι έχει εκεί μέσα. Έκλεισε. Αυτό που έχω να κάνω τώρα για να τελειώσει η κατασκευή μου είναι να χρησιμοποιήσω πενταράκια και μεγαλύτερα μπαλόνια, να κρύψω όπου υπάρχει πλαστικό και φαίνεται έντονο, για να μην φαίνεται ότι απλά κάρφωσα καλαμάκια, για να την κάνω πιο ξεχωριστή. Αυτό, να κλείσω τις λεπτομέρειες και τελειώνει. Ουσιαστικά το πίσω μέρος εδώ που δεν έχει τίποτα, θέλει δύο μεγαλύτερα μπαλόνια για να έρθει και να κλείσει το κενό. Ξεκινάμε από αυτό. Ζευγάρι με ένα πενταράκι. Βλέπετε τα δένω αραιά μεταξύ τους για να μπορώ να τα περάσω από κάτω από τα πενταράκια της βάσης. Είναι αραιά, οπότε περνάω από κάτω. Έτσι. Και θα βάλω κι άλλο ένα μαύρο εδώ στο πλάι. Πιο μικρό, πίσω από το αστεράκι εδώ. Το ίδιο πράγμα, αραιά δεμένα μεταξύ τους. Επίσης, έτσι που τη βλέπω τώρα από πίσω, εδώ σε αυτό το κενό θα βάλουμε πενταράκια να κρύψουμε τα καλαμάκια. Πάμε λοιπόν να συμπληρώσουμε πενταράκια λεπτομέρειες σε όλα τα κενά και να τελειώσουμε. Εκείνο που ήθελα να σας πω είναι ότι σε αυτή την κατασκευή μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε, αν δεν θέλετε καλαμάκια, μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε εύκαμπτο σύρμα ή αλουμινόβεργα, να δείχνει όλη μεταλλική. Τα καλαμάκια βέβαια είναι μια εύκολη λύση. Πάμε λοιπόν να κλείσουμε τα κενά μας με πενταράκι, να την κάνουμε να μην φαίνεται απλά καρφωμένα καλαμάκια στο βαζάκι και να τελειώσουμε. Έτοιμο. Φυσικά με την ίδια τεχνική, αν σας άρεσε, και με διαφορετικά υλικά,
μπορεί να συνδυαστεί με οποιοδήποτε θέμα. Εγώ με την ίδια τεχνική εδώ σας έχω φτιάξει και ένα πάλι ο καλύτερος μπαμπάς του κόσμου, αλλά με θέμα μουστάκι. Θα μπορούσε τέλεια να συνδυαστεί, αν λείπει αυτό το μπαλόνι, θα μπορούσε τέλεια να συνδυαστεί με θέμα μικρός κύριος ή μουστάκι. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Μια πιο grande εκδοχή ενός απλού μπουκέτου με αέρα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Πείτε μας αν σας άρεσε, κάντε μας τα σχόλιά σας, τις παρατηρήσεις σας, τις ερωτήσεις σας, προτείνετε μας νέα θέματα, ό,τι μας προτείνετε δρομολογείτε και θα παρουσιαστεί σε επόμενα βίντεο. Ευχαριστούμε πολύ τη Euroin για τα τέλεια μπαλόνια και για τη γιορτή του πατέρα που μας έδωσε για το σημερινό βίντεο και για το σκηνικό μας. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς που είσαστε εδώ. Ραντεβού την ερχόμενη Πέμπτη. Γεια σας.